Λόγο έχει τώρα ο κύριος Γεωργιάδης για 5 λεπτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα συμφωνήσω με τον κύριο Δημαράσπος ότι θα ήταν καλό, κύριε Υπουργέ, να έχουν προσκληθεί και αντιδρόντες για να δείξουμε ότι μπορούμε να οικοδομήσουμε μια εμπιστοσύνη και ότι δεν έχουμε τίποτα να κρύψουμε. Μπαίνω λίγο γρήγορα σε ερωτήσεις. Στον κύριο Κατσιάμπελα, πώς διασφαλίζεται ότι δεν παράγονται καρκινογόνες διοξίνες και φουράνια κατά τη χρήση εναλλακτικών καυσίμων? Συγκεκριμένα, να ακούσει κοινωνία, πώς διασφαλίζεται? Για την ανακύκλωση, έχω καταλάβει τελικά δεν είναι ανταγωνιστική η καύση του RDF με την ανακύκλωση, αυτό δεν έχω απορία. Πού αλλού επιτρέπεται η χρήση εναλλακτικών καυσίμων μέσα ή δίπλα σε οικιστικές περιοχές? Ακούω συνέχεια τους κατοίκους που θέτουν το ζήτημα ότι είναι μέσα στην πόλη. Υπάρχει άλλο παράδειγμα όπου καίγεται, χρησιμοποιείται το RDF μέσα στην πόλη? Ή είναι ο Βόλος η πρώτη περίπτωση στον κόσμο? Άλλο τον, άλλο το άλλο. Είπατε για τις θέσεις εργασίας. Τι σημαίνει ακριβώς για την ελληνική τσιμεντοβιομηχανία να σταματήσει η χρήση του RDF στην Ελλάδα? Τι θα σήμαινε αυτό σε θέσεις εργασίας? Τώρα, θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση. Επίσης, θέλω να ρωτήσω από τον τοπικό τύπο της περιοχής που αντιδρούν. Διαβάζω: οι αιτιάς επιστημόνων όπως του Πολ Κόνελτ και επιδημιολογικές μελέτες που παρουσίασε ο Ιατρικός Σύλλογος και ο Διοικητής του Νοσοκομείου από την υπόλοιπη Ευρώπη συνδέουν ευθέως, λέει, την αύξηση κρουσμάτων καρκίνου στις πόλεις, όπου υπήρχε καύση σκουπιδιών, από τις τσιμεντοβιομηχανίες. Έχετε υπόψη σας κάποιο είδους τέτοια μελέτη επίσημη, κύριε Υπουργέ? Και σε εσάς το ερώτημα. Υπάρχει, διαβάζω ότι έχουν κάνει σημαία. Δεν τις γνωρίζω, σας ρωτώ για να μάθω. Αιτιάς επιστημόνων όπως του Πολ Κόνελτ και επιδημιολογικές μελέτες που ασκούν ο Ιατρικός Σύλλογος και Διοικητής του Νοσοκομείου από την υπόλοιπη Ευρώπη. Υπάρχουν επίσημες τέτοιες μελέτες ή είναι γενικές συζητήσεις, ας πούμε? Εγώ δεν συμφωνώ με τον κύριο Δημαρά. Δεν σημαίνει ότι όποτε ξεσηκώνει το κόμμα έχει δίκιο. Πολλές φορές ο κόμμα παρασύρεται τον λαϊκισμό και τελικώς αποδείχνει ότι έχει άδικο. Μην πάω στην πλατεία των αγανακτισμένων τώρα και σε πρόσφατα γεγονότα που έφεραν τη χώρα εκεί που την έφεραν και τώρα μεταφράζω τους αυταπάτες. Το προσπαθώ να μην χαλάσω το κλίμα. Στην κυρία Αντιπεριφερειάρχη, δεν έχω καταλάβει ακριβώς. Είχατε δώσει έγκριση και πήρατε, όχι έγκριση, θετική γνωμοδότηση και πήρατε πίσω τη θετική γνωμοδότηση. Πρώτον, αν προβλέπετε για διαδικασία να πάρεις πίσω θετική γνωμοδότηση, και δεύτερον, για ποιο λόγο πήρατε πίσω θετική γνωμοδότηση? Υπήρχαν κάποια νέα στοιχεία που σας παρουσιάστηκαν που ανάγκασαν την περιφέρεια να πάρει πίσω τη θετική γνωμοδότηση, ή ήταν απλώς λόγω των αντιδράσεων και της προσπάθειας να μείνει το κλίμα χαμηλά? Κάνω αυτή την ερώτηση γιατί ένα κεφάλαιο είναι να κτίσουμε την εμπιστοσύνη. Από ό,τι κατάλαβα, κύριε Πρόεδρε, έχουν τεθεί 2 βασικά αιτήματα. Το ένα επίπεδο είναι το πραγματικό. Εάν βλάπτει ή δεν βλάπτει. Πρώτα θα λύσουμε το βασικό. Βλάπτει ή δεν βλάπτει? Εδώ οι μελέτες που ακούμε λένε δεν βλάπτουν. Οι κάτοικοι που αντιδρούν λένε όχι, βλάπτουν. Άρα, κύριε Υπουργέ, θέλουμε να μας πει υπευθύνος αν βλάπτει ή δεν βλάπτει. Αφού καταλήξουμε στο βλάπτει ή δεν βλάπτει, μετά θα πούμε ποιες θα είναι οι τεχνικές και οι έλεγχοι για να πιστούν οι κάτοικοι ότι όντως δεν βλάπτει. Γιατί ναι, μια κρίση εμπιστοσύνης υπάρχει γενικά στο κράτος, όχι μόνο στο Βόλο, στο οτιδήποτε. Αλλά αν οι αποφάσεις πολιτικές λαμβάνονται με βάση να πιστεύουμε ή όχι το κράτος, δεν πάρουμε καμία απόφαση, θα πάμε όλοι για μπάνιο και θα χρεοκοπήσουμε όλοι μαζί. Άρα, εγώ θέλω να καταλάβω πρώτον από το κράτος μου, το Υπουργείο μου, την κυβέρνηση, τους θεσμούς, αν βλάπτει ή δεν βλάπτει, και αν δεν βλάπτει, γιατί αν βλάπτει το συζητάμε. Αυτά προτείνουν πολύ λογικά και πολύ σωστά. Πολύ ωραίο είναι να υπάρχει η συνεχή καταγραφή, να έχει πρόβαση ο καθένας, να ξέρει τι του γίνεται, να μην ανησυχεί. Είναι δόκιμη ανησυχία ανθρώπων αν μπαίνει σε κίνδυνο η ζωή δική τους και των παιδιών τους. Και εγώ θα ανησυχούσα αν ήμουν εκεί. Άρα αυτή την ανησυχία πρέπει να τη θεραπεύσουμε. Άρα αυτά τα οποία είπατε είναι όλα προς την κατεύθυνση. Άρα ανακεφαλαιώνω προς τον κύριο Υπουργό, αν βλάπτει δεν βλάπτει, που έχει καταλήξει ο κράτος. Και αν έχει υπόψη τις μελέτες που αναφέρουν οι αντιδρόντες και ποια είναι η πραγματική τους αξία σε επίπεδο διεθνούς επιστημονικής κοινότητας ή είναι απλώς από τα γνωστά τα ελληνικά. Και στο εκπρόσωπο της τσιμεντοβιομηχανίας νομίζω καταγράφηκαν οι ερωτήσεις μου, τις επαναλάβω, κυρίως προς θέσεις εργασίας και πρακτικά πώς εξασφαλίζεται την προστασία του περιβάλλοντος. Ήθελα να κάνω άλλη μια ερώτηση.
Ακούω τους κατοίκους που λένε θέλει να γίνει, να μετατραπεί το εργοστάσιο ΣΑΓΕΤ με χρήση φυσικού αερίου. Αυτό προφανώς μια άλλη συζήτηση. Διαφορετική αυτή που κάνουμε με τη χρήση του RDF. Δεν ξέρω, εσείς προφανώς δεν είναι δική σου δουλειά, είναι της εταιρείας να απαντήσει, εάν υπάρχει τέτοια συζήτηση. Σε κάθε περίπτωση όμως θέλω να δηλώσω για τον σχεδιασμό της διαχειρίσης των απορριμμάτων στην Ελλάδα, η καύση του RDF είναι απολύτως απαραίτητη. Γίνεται σε όλη την Ευρώπη. Δεν μπορεί η Ελλάδα να μείνει έξω από αυτό. Θα είναι καταστροφή για την εθνική μας οικονομία αλλά και για το περιβάλλον. Επίσης, θα ήθελα να ρωτήσω, κύριε Κατσιάμπουλα, εάν είχαμε καύση ορυκτών καυσίμων στο εργοστάσιο, θα ήταν μεγαλύτερη η επιβαρυντική επιβάρηση ή μικρότερη? Λέει τελικά το RDF μήπως είναι καλύτερο και από αυτή την άποψη, παρά τόσο ακούγονται. Θα ήθελα και αυτό να το καταλάβω. Ευχαριστώ πάρα πολύ.